Είμαι η Χριστίνα Πανταζοπούλου. Είμαι ο Γιώργος Κιτσαντάς. Και είναι το Γυμνάσου. Λοιπόν, Χριστίνα, είσαι καλά? Καλά είμαι, εσύ? Πολύ ωραία, είμαι και εγώ πολύ καλά. Και εδώ και πάρα πολύ καιρό θα σας πω εγώ την αλήθεια, γιατί η Χριστίνα δεν τα λέει αυτά. Πίσω από τις κάμερες μου τα λέει όλα, μπροστά στις κάμερες. Λοιπόν, τι βλέπετε με το καπελάκι της. Λοιπόν, εδώ και καιρό προσπαθώ να κάνουμε αυτό το θέμα. Δεν με άφηνε. Και ήρθε η στιγμή που θα συζητήσουμε για ένα θέμα ταμπού. Δεν είναι ότι δεν σε άφηνα. Σου είπα ότι περιοριζόμαστε, αλλά προς τιμήν σου, οτιδήποτε αφορά τη γυναίκα το έχεις φέρει εσύ στο τραπέζι. Για τη γυναίκα τα κάνω όλα. Λοιπόν, θα μιλήσουμε σήμερα για ένα θέμα το οποίο είναι ταμπού, το θεωρώ είναι ταμπού, έχει κάποιους μύθους, υπάρχει λίγο, δεν έχει πέσει άπλετο φως, δεν υπάρχει φως. Φως έχει πέσει, αλλά συνεχίζει να κάπως το αντιμετωπίζουμε. Να είναι ταμπού, είτε οι trainers, είτε ο κόσμος, έτσι βλέπω εγώ, έτσι νιώθω, και αυτή ήταν ανάγκη από αυτά που έβλεπα, έτσι να το κάνουμε, και στο έλεγα συνέχεια. Θα μιλήσουμε λοιπόν, να το πούμε επιτέλους, για την άσκηση και την περίοδο. Για την άσκηση κατά τη διάρκεια της περίοδου. Αυτό ήθελα να πω. Αυτό. Άρα θα μιλήσουμε για την έμεινο-ρίση. Ακριβώς. Ωραία. Είναι ταμπού και υπάρχει ένας μύθος. Δεν πρέπει να επιβαρύνουμε τον οργανισμό μας με γυμναστική κατά τη διάρκεια της περίοδου. Ναι. Ειδικά παλιότερα. Σωστό ή λάθος? Θεωρώ ότι είναι λάθος. Είναι λάθος. Υπό κάποια προϋπόθεση μπορεί να το εξετάσουμε για κάποιες ειδικές περιπτώσεις. Ναι, υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις στον κανόνα. Αλλά δεν επιβαρύνει τον οργανισμό η γυμναστική. Ειδικά εννοείται ότι η γυμναστική θα προσαρμοστεί. Δεν θα πάμε να σηκώσουμε βάρη ή να κάνουμε κάποια πράγματα. Θα δούμε τι επιτρέπεται και τι απαγορεύεται. Δεν θα κάνουμε αυτό που κάνουν πάνω από τις μισές γυναίκες στη Μεγάλη Βρετανία, Χριστίνα, που λένε. Μόνο στη Μεγάλη Βρετανία. Στη Μεγάλη Βρετανία έγινε αυτή η έρευνα, αυτή η μελέτη, Χριστίνα. Τις μετρήσαμε λοιπόν, και πάνω από τις μισές γυναίκες στη Μεγάλη Βρετανία λένε ότι σταματάνε να ασκούνται κατά τη διάρκεια όταν τους έρχεται περίοδος. Ωραία. Όχι. Τώρα, εδώ πρέπει να εξετάσουμε και τους λόγους. Φοβούνται, έχουν δει κάτι, το έχουν δοκιμάσει και δεν τους έκανε. Δεν τις ρώτησα. Ωραία. Άρα υπάρχει ένας φόβος, να πούμε γενικότερα, ότι φοβούνται οι γυναίκες ή μπορεί να ντρέπονται και δεν πάνε στο γυμναστήριο, ή δεν πάνε να γυμναστούν. Κάτι το οποίο βέβαια δεν ισχύει για τις αθλήτριες που είναι παντός καιρού. Εγώ δεν θυμάμαι να σταμάτησα κάποια μέρα της περίοδου αλλά εντάξει, υπάρχουν και αθλήτριες. Ούτε εγώ σταμάτησα κάποια μέρα. Ούτε Λοιπόν, οπότε είναι λάθος να πιστεύουμε ότι επιβαρύνεται ο οργανισμός, γιατί η περίοδος είναι κάτι φυσιολογικό στις γυναίκες. Είναι ο κύκλος. Είναι μια διαδικασία η οποία συμβαίνει και έχει κάποιες αλλαγές, ορμονικές, και μπορούμε να προσαρμοστούμε ανάλογα. Σίγουρα, προσαρμοζόμαστε. Λοιπόν, να δούμε λίγο τα ωφέλη όσον αφορά την άσκηση κατά τη διάρκεια της περίοδου. Και επειδή είναι ένα παιχνίδι ορμονών η περίοδος και γενικότερα ο κύκλος της γυναίκας, και καταλαβαίνεις ότι, συγγνώμη, θα σε διακόψω, ότι το έχω ξαναπεί, έχετε μία δυνατή ορμόνη, τη τεστοστερόνη. Οι γυναίκες είναι πολύ πιο σύνθετες σε αυτό το κομμάτι. Είναι απλά τα πράγματα για μας, Χριστίνα. Ναι, έτσι είναι πολύ πιο απλά, και οι γυναίκες είναι πολύ πιο σύνθετες, πιο περίπλοκος οργανισμός. Οπότε έχουμε τις ενδορφίνες, οι οποίες. Καταρχήν να πούμε ότι το ορμονικό σύστημα με την περίοδο πέφτει. Ωραία. Η προγεστερόνη και τα ιστρογόνα. Τα ιστρογόνα, αυτή είναι η χαρακτηριστική ορμόνη των γυναικών. Ωραία. Οπότε έχουμε στη γυμναστική, η οποία ανεβάζει τις ενδορφίνες, και ξέρουμε ότι οι ενδορφίνες παράγονται στην υπόφυση και στον υποθάλαμο του εγκεφάλου. Διοχετεύονται στο νοτίο μυελό, και μετά από εκεί διοχετεύονται στην κυκλοφορία του αίματος. Έχει βγει από έρευνες, 30 λεπτά αερόβιας άσκησης μπορεί να ανεβάσει έως και 500% τις ενδορφίνες. Οι ενδορφίνες, εκτός από το ότι είναι happy ορμόνες, είναι οι ορμόνες της χαράς, είναι και παυσίπονες ορμόνες. Οπότε μπορεί να λειτουργήσουν κατασταλτικά όσον αφορά τον πόνο που αισθανόμαστε κατά τη διάρκεια της περίοδου.
Άρα γυμναστική, ενδορφίνες, παυσίπονο. Το πιο φυσικό παυσίπονο, έτσι, και φυσικά η αποφυγή, γιατί έχω ακούσει διάφορα, έτσι. Εγώ μόνο από αυτά που ακούω και έχω γνωρίσει, έχω μεγαλώσει και με γυναίκες. Έχω 2 αδερφές, ας πούμε. Θέλω να πω ότι. Καλά, έχεις μεγαλώσει με μαμά, δεν είχες? Ναι, και μαμά και 2 κορίτσια. Θέλω να πω, είναι σημαντικό. Είχες πολύ γυναίκα. Βέβαια, ναι, πολύ γυναίκα. Μια φορά το μήνα γινόταν χαμός μες στο σπίτι. Λοιπόν, με σειρά διαφορετική, μας είχαν μουρλάνει. Λοιπόν, θέλω να πω, συγγνώμη, ότι και το πιο φυσικό παυσίπονο, όπως πολύ σωστά είπες, και μπορούμε να αποφύγουμε και τα χάπια. Έτσι, δηλαδή, τα χάπια μπορεί να παίρνετε ένα παυσίπονο κτλ. Εντάξει, ανάλογα την περίπτωση πάντα. Ναι, αλλά, ναι. Okay. Ένα άλλο είναι η αποβολή των υγρών. Με τη γυμναστική, μέσω του υδρότα, αποβάλλουμε υγρά. Κάτι το οποίο βοηθάει στην κατακράτηση των υγρών που έχουμε κατά τη διάρκεια της περίοδου. Δεν νομίζω να αισθάνεστε και πολύ όμορφα με αυτό. Με όχι, μεγάλη κατακράτηση. Έτσι. Φαίνονται όλα επάνω στο σώμα. Δηλαδή, λίγο κυταρίτιδα να έχεις. Τέλεια. Εκτοξεύεται. Οπότε, στην περίοδο. λίγο όμως υδρότας, Χριστίνα, φαντάζομαι θα λειτουργούσε πολύ καλύτερα. Η αλήθεια είναι αυτή ότι ναι, βοηθάει. Δηλαδή, αισθάνεσαι καλά μετά τη γυμναστική. Βοηθάει στην κατακράτηση. Βέβαια, θέλει πολύ καλή ενυδάτωση. Πολύ καλή ενυδάτωση. Το ότι χάνουμε υδρότα εξυπακούεται ότι θα πρέπει να το αναντικαταστήσουμε με υγρά το σώμα μας. Όχι. Ενυδάτωση, πάντα ενυδάτωση. Ειδικά αυτές τις μέρες. Έχουμε άλλα 2 ωφέλη. Θέλεις να πούμε αυτό για το λίπος, το οποίο μου το διάβασα έτσι, ήταν ενδιαφέρον γι' αυτό. Ναι, να πούμε για το λίπος. Όσο περισσότερο λίπος έχετε λοιπόν, είναι τόσο περισσότερα τα ιστρογόνα που παράγονται από το λιπόδι ιστό. Αυτό το σώρευμα ορμόνης λοιπόν μπορεί να παχύνει την επένδυση της μήτρας, με αποτέλεσμα να υπάρχει μεγαλύτερη αιματική ροή κατά τη διάρκεια της περίοδου. Και περισσότερη συσσόρευση αίματος. Και περισσότερη συσσόρευση. Οπότε κατά την περίοδο να έχουμε μεγαλύτερη ροή. Βέβαια το κρατάμε αυτό με το λίπος, γιατί θα δούμε αργότερα ότι όσοι έχουν χαμηλό λίπος, ποσοστό λίπος στο σώμα τους, έχουν προβλήματα με την περίοδο. Το άλλο άκρο. Άρα εδώ ας τα βρούμε κάπου στη μέση που λες και εσύ πάντα. Η άσκηση βοηθάει στην απώλεια του βάρους, βοηθάει στη ρύθμιση του σωματικού βάρους. Στην καλύτερη φυσική κατάσταση. Οπότε εκεί μπορούμε να πούμε ότι... καλύτερη ρύθμιση των ορμονών. Αυτό. Υπάρχει μια ισορροπία γενικότερα. Και πάμε και στο στρες λίγο. Να πάμε και στο στρες. Γιατί είναι σημείο των καιρών. Έτσι, και το μακροχρόνιο στρες ξέρεις ότι μπορεί να οδηγήσει αλλού. Η περίοδος δεν είναι αγχολητική, η άσκηση είναι αγχολητική. Η άσκηση. Και εννοείται ότι κατά τη διάρκεια της περίοδου η διάθεση είναι λίγο διαφορετική. Έχεις ακούσει και την έκφραση περιμένεις περίοδο? Ναι. Είναι και αυτό ένα στίγμα, έχει στιγματίσει νομίζω λίγο τις γυναίκες, θα έλεγα η άγνοια και των αντρών, και ήθελα να σου το πω. Και ήθελα να σου πω ότι θέλω να κάνουμε αυτό το podcast όχι μόνο για τις γυναίκες, που προφανώς οι γυναίκες με κάποιο τρόπο θα γνωρίζουν 5 πράγματα γι' αυτό, είτε έχουν ασχοληθεί είτε όχι, αλλά και για τους άντρες και για τους trainer, τους άντρες που γυμνάζουν ένα σωρό κοπέλες, έτσι, αλλά και γενικά τους άντρες που να γνωρίζουν λίγο καλύτερα αυτή τη διαδικασία και να κατανοήσουν καλύτερα τις συμπεριφορές που μπορεί να προέρχονται από μια αυξομοίωση των ορμόνων των γυναικών, οι οποίες είναι απολύτως φυσιολογικές. Νομίζω θα μπορέσει να μας δώσω μια συμβουλή για τους άντρες. Για τους άντρες. Αγνοήστε τις όταν έχουν περίοδο. Όχι. Εγώ είμαι λίγο ευαίσθητος με αυτά τα θέματα. Ό,τι και να ακούσετε, κλείστε τα αυτιά. Και δεν σου κρύβω ότι κάνοντας αυτό το επεισόδιο που αποφασίσαμε και ψάχνοντας και μελετώντας κτλ., ένιωσα ξανά, ξέρεις, κάποια πράγματα τα γνώριζα, κάποια πράγματα τα ξαναέπιασα, τα ξαναείδα και ένιωσα έστω και λίγο πάλι να ανοίγει λίγο το μυαλό μου. Πώς να σου το πω, δηλαδή να έχω καλύτερη κατανόηση, να έχω καλύτερη ενσυναίσθηση και να μπορώ να συμπεριφερθώ και να χειριστώ και καλύτερα μια τέτοια περίπτωση ξανά και ξανά. Γιατί και εμείς πάνω στη δουλειά, στο στρες, στο τρέξιμο, σου λέει κάθε μια κοπέλα, έχω περίοδο, ας πούμε, ξέρω εγώ, και μπορεί να μην το χειριστεί σωστά. Τι είδος άσκηση θέλουμε να κάνουμε κατά τη διάρκεια της περίοδου? Σίγουρα όχι έντονη άσκηση. Σίγουρα δεν θα πάμε να σκόσουμε πάρα πολλά βάρη κτλ. Εντάξει, δεν χρειάζεται εκείνες τις μέρες, παιδιά. Θα προτείνουμε αερόβια άσκηση ήπιας έντασης. Το πιλάτες
Πάντα το πιλάτες. Πάντα το πιλάτες. Πάντα Ειδικά όταν αναφέρομαι εγώ. Όταν είναι η Χριστίνα μπροστά, τι θέλετε να κάνετε, ό,τι θέλετε να πετύχετε μέσω πιλάτες θα ξεκινήσετε. Αντιστάσεις, προγράμματα με αντιστάσεις, θα προτιμήσουμε τα λάστιχα. Ή ελαφριές αντιστάσεις, πολύ απαλές αντιστάσεις. Απαλές αντιστάσεις. Απαλό το βάρος να είναι απαλό. Και εννοείται διατάσεις, γιόγκα κτλ. Αν και εγκυμονεί κίνδυνος όσον αφορά τις διατάσεις κτλ. Λίγο τις κινήσεις τις οποίες θα κάνουμε. Ναι, να μην έχουμε πολύ μεγάλο εύρος κίνησης. Να προσέχουμε λίγο και στις αρθρώσεις. Που σημαίνει ότι ίσως να αποφύγουμε να γυμναστούμε αν έχουμε πολύ μεγάλη ροή αίματος. Εντάξει. Και εάν υπάρχει και κάποιο πρόβλημα ανεμίας. Μπορεί να υπάρχει κάποια περίπτωση, είναι κοπέλας ας πούμε, που να αντιμετωπίζει κάποια θέματα με αυτό. Θα πρέπει να τα γνωρίζει αυτά εξ αρχής, πιστεύω. Έλλειψη σιδήρου κτλ. Οπότε και αν έχουμε και μεγάλη ροή αίματος, καλό θα ήταν αυτές τις μέρες να την αποφύγουμε τη γυμναστική. Ειδικά τις πρώτες μέρες που η ροή του αίματος είναι μεγαλύτερη. Κάποιες θέσεις overhead, δηλαδή θέσεις στις οποίες φέρουμε τα πόδια πάνω από το κεφάλι. Ανάστροφες δηλαδή. Λίγο, ναι, ανάστροφες θέσεις. Ωραία. Θέλουμε ποιοτική γυμναστική, όχι ποσοτική. Δηλαδή δεν θα κερδίσουμε, δεν πάμε να εκμεταλλευτούμε αυτή. Όχι εκείνες τις ημέρες. Να περάσει αυτό και το διάστημα. Πούμε, ναι, πάμε να βάλουμε έτσι αρκετό όγκο γυμναστικής. Ναι. Φυσικά τη διατροφή μας, δεν θα πάμε νηστικοί να γυμναστούμε και να εξαντληθούμε ακόμα περισσότερο. Και εννοείται πάντα η ενυδάτωση έχει πολύ μεγάλη σημασία και σε αυτή την περίπτωση. Και θέλω να θίξω και ένα άλλο θέμα, αν δεν σε πειράζει. Δεν ξέρω αν δεν με πειράζει τίποτα. Μπορείς να θίξεις. Αυτό που είπαμε εξ αρχής, και ο μύθος που καταρρίψαμε, αλλά και το ταμπού το οποίο υπάρχει μέσα από τον τρόπο τον οποίο εκφράζονται κοπέλες στους προπονητές τους ή το πώς αισθάνονται για να το εκφράσουν. Εγώ να σου πω και μια πολύ αστεία ιστορία εδώ πέρα. Λοιπόν, πρώτη φορά μου συνέβη αυτό το πράγμα. Νέα ασκούμενη, δεν την ξέρω καλά. Έχει έρθει λοιπόν κάποια στιγμή, της λέω λοιπόν, πολύ χαλαρός εγώ έτσι και ευδιάθετος. Της λέω, τι λες, ξεκινήσουμε αύριο? Μου λέει, αύριο δεν μπορώ. Της λέω, γιατί? Μου λέει, γιατί έρχεται ο γάβρος στο λιμάνι, μου λέει. Και λέω Ολυμπιακός. Και λέω εγώ, της λέω, παίζει αύριο Ολυμπιακός. Της λέω, εντελώς εγώ στον κόσμο μου. Μου λέει, όχι, δεν εννοώ αυτό. Εγώ μεταξύ δεν είχα ξανακούσει αυτή την έκφραση. Εντάξει, δεν την έχω ακούσει εγώ που είμαι γυναίκα, ρε Γιώργο. Δηλαδή, και λέω, παίζει αύριο Ολυμπιακός. Ήταν Ολυμπιακός. Δεν θυμάμαι. Εντάξει, αν ήταν Ολυμπιακός, είναι φυσιολογικό σαν έκφραση. Τώρα, μα είναι δυνατόν, ας πούμε. Θέλω να πω αυτό το ταμπού, το πώς το λέτε. Καταλαβαίνω ότι δεν είναι εύκολο να λες. Νιώθουν και λίγο πιο ευάλωτες οι γυναίκες, ίσως εκείνη την περίοδο και δεν το λένε εύκολα, ας πούμε, ή έρχονται και στο λένε στο αυτή και σου λένε, να σου πω, εγώ είμαι αδιάθετη, έχω περίοδο. Θέλω να πω ότι πρέπει, είναι κάτι απολύτως φυσιολογικό, είναι στα μυαλά μας μέσα λάθος τοποθετημένο, θεωρώ, και στους άντρες. Και το περάσαμε και στις γυναίκες ότι κάτι δεν πάει καλά, κάτι δεν συμβαίνει σωστά. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνω εγώ λάθος. Οι γυναίκες αισθάνονται ότι ντρέπονται. Θα σου πω εγώ από προσωπική εμπειρία, ο λόγος για τον οποίο δεν γυμνάζονται, καταρχήν να πούμε το εξής, ότι αν γυμναζόμαστε, μπορούμε να συνεχίσουμε να γυμναζόμαστε και στην περίοδο, εφόσον δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Εάν όμως δεν γυμναζόμαστε, δεν θα πάμε να γυμναστούμε στην περίοδο επειδή υπάρχουν κάποια ωφέλη. Φυσικά. Θα ξεκινήσουμε να γυμναζόμαστε πριν την περίοδο. Από πριν. Το πιο φυσιολογικό είναι αυτό. Σε κάθε περίπτωση έχει σημασία η ενημέρωση. Άρα καλό είναι να ενημερώνουμε και οι γυμναστές, γιατί οι γυναίκες αυτό που θεωρώ είναι ότι ντρέπονται, δηλαδή φοβούνται, να σου το πω, μη λερωθούν κατά τη διάρκεια της άσκησης, μη λερώσουν, ας πούμε, τα ρούχα τους με κάποια απότομη κίνηση, μη φανεί κάτι κτλ. Και αυτό είναι περισσότερο νομίζω που τις κάνει να μην θέλουν. Εννοείται ότι αν έχεις μια δύσκολη περίοδο, γιατί κάποιες λόγω της θέσης της μήτρας, επειδή η μήτρα κάνει συσπάσεις για να αποβάλει την ορυξία κτλ. Είναι περίεργη η θέση της μήτρας και κάποιες έχουν δύσκολη περίοδο. Η αλήθεια είναι αυτή. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι την αδελφή μου μια ζωή τέζα στο κρεβάτι με ενέσεις μυοχαλαρωτικές. Σε αντίθεση με μένα που πήγαινα για προπόνηση. Αυτό είναι θέμα οργανισμού. Οπότε, αν δεν συντρέχει κάποιος τέτοιος λόγος, η δεύτερη αιτία που δεν έρχονται είναι γιατί φοβούνται μη λερωθούν. Ναι. Εγώ στο γυμναστήριο, στα αποδυτήρια έχω και σερβιέτες. Ναι. Είδες που και εδώ δεν θέλουμε να το πούμε. Σερβιέτες. Είδες αυτό. Κόλλησες κι εσύ, σε είδα. Λοιπόν, τελευταία φορά λοιπόν, θα το ξαναπώ και επέμενα καιρό, το συναντώ συνέχεια, προφανώς προπονώ πολλές κοπέλες.
καταλαβαίνω ότι. Εντάξει, να υπάρχει ένα τάκτ ίσως κάπως, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω. Είναι ένα γυναικολογικό, ας πούμε, θέμα, ένα προσωπικό. Αλλά κατά τα άλλα είναι ένα άκρος φυσιολογικό. Είναι σαν να τρέχει η μύτη σου, που λέει ο λόγος. Και είναι και μια φοβερή διαδικασία, γιατί αυτή η διαδικασία για την οποία συζητάμε. Η μύτη σου τρέχει όταν είσαι άρρωστος. Η περίοδος δεν είναι όταν είσαι άρρωστη. Ήθελα να συμπληρώσω. Όχι, δεν είναι όταν είσαι άρρωστη. Είναι γιατί για να συμβεί ένα από τα πιο όμορφα πράγματα που υπάρχουν στον κόσμο. Ποια? Η διαδικασία της γέννησης, της κυοφοράς, της σύλληψης και όλα αυτά. Είναι μια πολύ φυσιολογική διαδικασία. Ξεκολλάτε τα μυαλά σας, άντρες, γυναίκες, νιώστε άνετα, εκφραστείτε όμορφα, με σεβασμό στο σώμα σας και εξηγήστε τι θέλετε να γίνει. Τελικά η μόνη που δεν ντράπηκε, βέβαια την είχαμε προετοιμάσει πάρα πολύ καλά και εγώ και η μεγάλη μου κόρη, η μικρή μου κόρη, όταν τελικά της ήρθε περίοδος, ήταν η μόνη που δεν ντράπηκε. Δηλαδή ήταν τόσο τσαντισμένη, γιατί έπρεπε να πάει εκδρομή εκείνη την ημέρα και την ημέρα της εκδρομής της ήρθε για πρώτη φορά στη ζωή της περίοδο. Και ήταν περισσότερο τσαντισμένη παρά να ντραπεί. Πήγαινε σε όλους και έλεγε: Τα άμαθες, μου ήρθε περίοδος. Τα άμαθες. Και μου ήρθε περίοδος. Η μικρή. Το είχε πει σε όλο το γυμναστήριο, καλά, εκτός από συγγενείς και φίλους, είχε πάει και σε όλο το γυμναστήριο. Τα άμαθες. Και μάλιστα είχε πει την έκφραση, ρε παιδί μου, πολύ τραγική έκφραση, δεν ξέρω. Έγινα γυναίκα. Δεν ξέρω πού το άκουσε, γιατί εγώ δεν το έχω πει ποτέ. Και λέει σε κάποιον: Τα έμαθες, έγινα γυναίκα. Και τρόμαξε ο άλλος, νόμιζε ότι γίνει τίποτα άλλο. Σωστά. Λοιπόν, μπορεί να έχουμε και διαταραχές στην περίοδο, και η γυμναστική μπορεί να προκαλέσει διαταραχές, και το έχουμε δει σε επίπεδο πρωταθλητισμού. Ακραίες περιπτώσεις. Δηλαδή, αθλήματα τα οποία θέλουν χαμηλό ποσοστό σωματικού λίπους, ξέρουμε ότι έχουν διάφορες ορμονικές διαταραχές. Για παράδειγμα, χωρίς τώρα να το πω το άθλημα τώρα, ή θα το μαυρίσω τελείως. Ποιο θα πεις? Ρυθμική, ενόργανη. Υπάρχουν πολλά αθλήματα. Τρέξιμο, μαραθώνιο. Σε υψηλό επίπεδο υπάρχουν όλα τα αθλήματα, μπορούν να δημιουργήσουν. Είναι άκρα. Είναι τα άκρα. Αυτό. Όπως και εξαντλητικές δίαιτες μπορούν να προκαλέσουν διαταραχές στην περίοδο. Ακόμα χειρότερο, γιατί μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Ενώ δεν μπορεί οποιοδήποτε, ας πούμε, να κάνει αθλητισμό σε υψηλό επίπεδο. Εκεί μάλιστα υπάρχει και μια επιστημονική. Να το πω, υπάρχει επιστημονική ορολογία για τις εξαντλητικές δίαιτες, οι οποίες προκαλούν έτσι αρνητικό ισοζύγιο ενέργειας, και αυτό το λαμβάνει σαν απειλή ο οργανισμός, οπότε αρχίζει και αποβάλλει από πάνω του πράγματα τα οποία θεωρεί περιττά, όπως είναι ορυξία και μετά κατ' επέκταση και περίοδος κτλ. Γιατί άγχος και στρες μπαίνει το οποίο λέγεται υποθαλαμική αμινόρια. Άντε να πάθεις τέτοιο πράγμα. Λοιπόν, πώς το καταφέρνουν μερικές φορές, κάνετε τέτοια πράγματα στο σώμα σας, εσείς οι γυναίκες, δεν προσέχετε. Και φυσικά το στρες. Έτσι. Και το στρες. Και το στρες μπορεί να προκαλέσει διαταραχές στην περίοδο. Και το στρες, και τα χαμηλά ποσοστά λίπους, το είπαμε και πριν. Άρα να συνοψίσουμε και να πούμε ότι η περίοδος βοηθά κατά τη διάρκεια της περίοδου. Έχουμε μείωση των συμπτωμάτων της περίοδου. Έχουμε βελτίωση της πολλά πράγματα. Της διάθεσης, μειώνει τις κράμπες, μπορεί να μειώσει και τις κράμπες από που νιώθουμε κατά τη διάρκεια της περίοδου, και να νιώσουμε ακόμα και λιγότερη κόπωση. Και λιγότερη κόπωση, βέβαια, και να είναι και επειδή και οι ορμόνες, η αυξομοίωση μάλλον των ορμονών μπορούν να προκαλέσουν ευερεθιστότητα, αλλαγές της συμπεριφοράς και διάθεσης. Η γυμναστική είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος για να κρατήσουμε μια ισορροπία στις ορμόνες μας. Επαναλαμβάνουμε ότι θα πρέπει να γυμνάζετε. Δηλαδή, ας πούμε ότι 3 φορές την εβδομάδα, έστω μισή ώρα, θα πρέπει να γυμνάζετε. Μην περιμένετε να σε έρθει περίοδος να πάτε να γυμναστείτε. Το φαντάζεσαι. Μην κάνετε τέτοια, παιδιά, μην κάνετε, τρελαθούμε. Να καταλήξει εκεί το podcast. Ξέρεις τι, δεν γυμνάζεστε, γυμναστείτε στην περίοδο. Σας παρακαλώ, όχι, έτσι, να ξέρουμε και τι λέμε. Λοιπόν, και ένα τελευταίο, θα το ξανεπισημάνω, Χριστίνα, με συγχωρείς. Ναι. Διαβάστε, άντρες, γυναίκες, ξανά και ξανά, ούτε επειδή σημαίνει ότι επειδή είσαι γυναίκα και σου συμβαίνει, δεν χρειάζεται να το ψάξεις και να το καταλάβεις κι άλλο εις βάθος καλύτερα. Γιατί εμείς τώρα μιλήσαμε για την περίοδο, για τις ημέρες αυτές, αλλά είναι όλος ο κύκλος, είναι όλη η διαδικασία αυτή από την πρώτη μέρα μέχρι την επόμενη πρώτη μέρα, που συμβαίνουν πάρα πολλές ορμονικές αλλαγές στο σώμα σας. Παιδιά, έχει εντρυφήσει ο Γιώργος. Έχει κάτσει, έχει μελετήσει. Μου έλεγε πριν το podcast. Πρώτη εβδομάδα, δεύτερη εβδομάδα του κύκλου, τρίτη εβδομάδα. Στη δεύτερη εβδομάδα αυξάνονται οι ορμόνες. Μιλάμε για ενθουσιασμό. Θα το ξαναπώ. Ενθουσιασμός, ακριβώς όπως το είπε. Κατάλαβα και πάλι έστω λίγο καλύτερα. Αισθάνομαι ότι δηλαδή είμαι λίγο πιο κοντά και μπορώ να συμπεριφερθώ διαφορετικά και καλύτερα, να αντιμετωπίσω
αυτή την περίπτωση. Τέλεια. Γυμναστείτε δηλαδή και στην περίοδο. Γυμναστείτε ό,τι και να γίνει.